μπασάρικάκι μου, ξένο μπασάρικο μου. Ξένο μπασάρικο μου να σ' στα κανάκια μου, να σ' εγώ δικό μου. Και να παρακαλέσω τώρα, κυρίες και κύριοι, τον κύριο Λαγουδάκη, τον Μινάτο Λαγουδάκη, να έρθει να μας κάνει μια αναφορά για τον Μιχάλη τον Λαγουδάκη. Ήθελα να ευχαριστήσω για την πρόσκληση, την τιμητική αυτή απόψε, αλλά και να συγχαρώ όλους για την ωραία αυτή διοργάνωση. Υπογραμμίζω την ευχάριστη παρουσία παιδιών. Είδα εχθές και σήμερα πολλά παιδιά. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Είχα γράψει ένα βιογραφικό για τον πατέρα μου. Ένα δημοσίευμα είχα βρει του Μακαρίτη του Ανιψητάκη μετά το θάνατό του και είχα υπόψη μου να σας τα διαβάσω αυτά. Αλλά επειδή όσο είναι αδύνατη η περιγραφή ενός μουσικού κομματιού με λόγια, άλλο τόσο μονότονη είναι και η ανάγνωση των βιογραφικών, θα περιοριστώ να σας διαβάσω μόνο ένα ποίημα, αφιέρωμα, που είχε κάνει ο Μακαρίτης, ο Αντέος, ο περίφημος, που τόσο εξύμνησε ο κύριος Βιτόρος εχθές και σήμερα, και το οποίο έγραψε για να τιμήσει την ποιότητα του βιολιού του πατέρα μου, ο Αντέος. Αλλά πριν θα περιγράψω με δύο λόγια δικά μου, πρόχειρα, την προσωπικότητα του γιατρού βιολάτορα και πατέρα μου, του Μιχάλη του Λαγουδάκη. Ο Μιχάλης ο Λαγουδάκης γεννήθηκε στη Σκοπή το 1904. Ο πατέρας του ήταν βιολάτορας, έπαιζε και λύρα και του είχε πάρει ένα μικρό βιολάκι και το οποίο το έμαθε και τον έπαιρνε μαζί στα πανηγύρια. Ο πατέρας του έπαιζε καλό βιολί και μαρτυρία προφορική, γι' αυτό έχω από τον Μακαρίτη το Θαλασσινό που είχε το κρεοπολείο στην αρχή της οδού Μίσονος, του οποίου ο πατέρας ήταν διάσημος, πολύ καλός λυράρης και παίζανε μαζί στα πανηγύρια με τον πατέρα, με τον παππού μου. Η μάνα του πατέρα μου είχε κάνει 11 παιδιά και έζησε μόνο αυτός. Γι' αυτό αποφάσισε να τον κάνει γιατρό. Και τον έκανε γιατρό. Με πολλά βάσανα και πολλές στερήσεις τον εσπούδασε. Κατά τη διάρκεια των σπουδών του στην Αθήνα, τελειοποίησε τις μουσικές του γνώσεις και φαίνεται ότι έπαιζε τα βράδια σε διάφορα κέντρα μουσικά και εκεί τελειοποίησε τις γνώσεις του και στη μοντέρνα μουσική, αλλά και στη μαγιάρικη μουσική, που έπαιζε πάρα πολύ καλή τσιγκάνικη μουσική στο βιολί. Επίσης έπαιζε, εκτός από το βιολί, είχε μάθει και λύρα και έπαιζε και ωραία κιθάρα, πράγμα που ήταν πολύ ευχάριστο στις παρέες. Αυτές τις παρέες τις έκανε πάρα πολύ συχνά στη Σιτία, όταν μετά το στρατιωτικό του ήρθε και εγκαταστάθηκε εδώ στη Σιτία. Θα ήταν τέλη του 20, αρχές του 30, και τότε με τις παρέες, δυστυχώς, οι οποίες διαρκούσαν, τα γλέντια τότε διαρκούσαν πολλές μέρες και την ιατρική
την ασκούσε μεταξύ των γλεντιών. Έβλεπε και κανένα άρρωστο πότε και γι' αυτό μου είπε αργότερα εμένα, όταν πήρα και εγώ το πτυχίο μου, μου είπε, παιδί μου, εάν είχα μείνει στη Σιτία, μπορεί και να είχα καταστραφεί οικονομικώς. Πάντως, μετά από αυτό, ευτυχώς, έγινε νομίατρος και έφυγε και υπηρέτησε σε διάφορες περιοχές της χώρας. Τότε γύρισε και τον πρώτο του δίσκο, πρέπει να ήταν αρχές του 30, στα Γιάννενα, ένα δίσκο ο οποίος περιλαμβάνει πηδικτό, πεντοζάλι κλπ. Και ένα δίσκο τον οποίο είχα εγώ και ο οποίος έχει διασωθεί και τον έχω εκδώσει σε ορισμένα αντίτυπα εγγεγραμμένο. Εξέδωσε επίσης ένα τεύχος με μουσική, την οποία έγραψε, και το τεύχος αυτό περιλαμβάνει επίσης ορισμένα κομμάτια μουσικά της Σιτίας. Διατέλεσε πρόεδρος του συλλόγου μας στην Αθήνα, του Συλλόγου των Σιτιακών, η Πρεσό, στη δεκαετία του 60. Ήταν ιδρυτικό μέλος του προοδευτικού συλλόγου εδώ της Σιτίας, του Βιτσέντζου Κορνάρου. Και τώρα θα σας διαβάσω το ποίημα το οποίο έγραψε για την ποιότητα του βιολιού του ο Αντέος. Αυτό το ποίημα είναι δημοσιευμένο στα Δίφορα, τόμος 2, σελίδα 144. Ο τίτλος είναι «Το μήνυμα». Του λαγουδάκι εμείνησε ο χάρος μιαν ημέρα. Α, θες να τα έχουμε καλά, σα μάχη να μην μπούμε, άκου καλά τη γνώμη μου, το λόγο μου φρουκάσου. Ότε κουρτίζεις το βιολί και πας σε πανηγύρι, σε γάμο, σε ξεφάντωση, σε ζεύκης, σε βαφτίσια, που κημητήρι μην περνάς, σε μνήμα μη σημώνεις. Κι όπου είναι τάφος και σταυρός, από γυρίδα κάνε, γιατί με τα τραγούδια σου και με τις κοντιλιές σου, σεισμός στον άδει γίνεται και η μαύρη γης ανοίγει. Κι οι ποθαμένοι ξεσμιλιούν, το χώμα ξετινάσουν και τρέχουνε στα σπίτια τους τα σφιχταμπαρωμένα να ξεντηθούνε τα λερά, τα γαριερά να βγάλουν και να πληθούν, να χτενιστούν, να κρυβοφουνταλάξουν. Και με βασιλικό σταυτί και κατηφές στον πέτη, έτσι που παίζει στο βιολί, ξυμιγιασμένοι τρέχουν. Και πέψαν του και γραφή, δεσποτικό φερμάνι. Από κελιά να μην περνά, κι όπου είναι καλογέρι και καλογρές και λειτουργούν και ξαγρυπνούν, να πέχει. Γιατί καημό και ανελομή και πέδατο σε δίδει, και αφήνουν την προσκομιδή και τάγια μέσα πέρα. Και αντί βιβλία και γραφές, τροπάρια και αποστόλους, τα πάθη του ρωτόκριτου στα αναλογιό διαβάζουν. Και θέλουν να πετάξουνε τα ράσα που φορούνε, το πετραχύλι, τα ντερί, τη σκέψη και τον κόλφι και το σταυρό να βγάλουνε να ξεκαλογερέψουν. Αυτό το ποίημα, κατά τη γνώμη μου, είναι η πιο αξιόπιστη γραπτή μαρτυρία για την ποιότητα του βιολί του πατέρα μου. Σας ευχαριστώ πολύ.
πάμε τώρα πάλι χορό, Πρινιανό και Ζερβόδεξο με το χορευτικό συγκρότημα του Συλλόγου Κρητών Ρίζες. Αλλά επιτρέψτε μου, κύριε Δήμαρχε, θα μου δώσετε την άδεια να πω 4 μαντινάδες. Είναι του παπά Μιχάλη του Γαλανάκη. Ήρθε πριν από λίγο και μου τις έδωσε. Συγγνώμη που αναφέρονται σε μένα, αλλά δεν μπορώ να μην τις διαβάσω. Απόψε το καλύτερο είναι για μένα δώρο που μου έκανες να σμίξομαι από κοντά Βιτόρο. Γιατί σε βλέπω ανελιπώς στις εκπομπές που κάνεις, στη νέα τηλεόραση με μουσικούς που βγάνεις. Τσικρίτης την παράδοση επάξια διαφημίζεις, με τις ωραίες εκπομπές κιόλας μας εγλεντίζεις. Και καταλήγει, χίλια καλώς ορίσατε στη Στία στο λιμάνι, γενέτειρα του Μίσονα και του Ντερμιτζογιάννη. Και μιας και λέμε Ντερμιτζογιάννη, παίζει μια φορά ο Μακαρίτης με τον Μαρκογιάννη. Και ο Μαρκογιάννης έχει το συνήθειο και ακουμπάει το μάγουλό του απάνω στο λαούτο. Κάποια στιγμή γυρίζει ο Δερμιτζογιάννης όπως παίζει το βιολί και βλέπει τον άλλο ακουμπισμένο και με κλειστά τα μάτια και του κάνει «Γυρίζω και εξαγίγωσε και με του χιουντισμένος. Πώς παίζεις τόσο όμορφα αφού είσαι κοιμισμένος?» Έλα, έλα, μάλλον χορό δεν ρέγομαι ως σαν τον Πρίνιανο μου. Ως σαν τον Πρίνιανο μου που τον χορεύουνε και μένα στο χωριό μου. Έλα, έλα, άλλο χορό δεν ρέγομαι σαν τον Πρινιώτη. Σαν τον Πρινιώτη που τον χορεύουνε όσοι έχουνε νεότη.
Ζερβόδεξο. Χειροκρότημα δυνατό. Αυτός ήταν ο Ζερβόδεξος. Να κάτσουν τα παιδιά και πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε ένα βίντεο. Μιλάει ο Γιώργος ο Τσαντάκης και παίζει, ένας πολύ δυνατός καλλιτέχνης. Δυστυχώς περιμέναμε να είναι κοντά μας, έκανε όμως μια μικρή επέμβαση ο Γιώργος και δεν θα είναι δίπλα μας, γι' αυτό θα δούμε το βίντεο. Και δεν μπαίνω πλέον στην αγκαλιά σου μέσα. Έλα, άλλης νερά είδας όμορφιες και κάλλη με πλανέψαν. Πως ήμουνα κι εγώ και μπήκα εις το σεβδά σου. Έλα δεν ήμουν όμως και Θεός να ξέρω την καρδιά σου.
μπεδέψω τη ζωή και θα τη βασανίσω. Έλα να μην πονώ μόνο για σε, όσο καιρό για ζήσω. Αγάπη σου την έπαιρνα παιχνίδι. Έλα την έπαιρνα παιχνίδι, την έπαιρνα παιχνίδι. Μα εκείνη είναι στο λαιμό, τρίσκολα είναι σφίδι. Πληγώνεις με το λέω, δεν τ' αρνούμε. Έλα το λέω, δεν τ' αρνούμε, το λέω, δεν τ' αρνούμε. Αφού το θέλεις να πονώ, δε σου παραπονούμε. Και αστραπές γνώρισα στη ζωή μου. Έλα γνώρισα στη ζωή μου, μα κεραυνό εγνώρισα στα μάτια σου μικρή μου. Πες μου μάησας παιδί την τέχνη που την ήβρες. Έλα την τέχνη που την ήβρες και μαγεψές μου την καρδιά και σκλαβά σου την πήρες.
αγαπούσα, δε μου δίδες, εγώ δε σ' αγαπούσα. Έλα, εγώ δε σ' αγαπούσα, κι ας μ' αφήνες στον άτυχο, στα βάσανα που ζούσα. Σου μου δίνουνε ελπίδες να ελπίζω. Έλα, ελπίδες να ελπίζω. Τι κρύβεις όμως στην καρδιά, καθόλου δεν γνωρίζω. Έλα, καθόλου δεν γνωρίζω. Και πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στη βράβευση μιας σημαίνουσας προσωπικότητας του χώρου της κριτικής παράδοσης. Θα μας πει περισσότερα η Ελένη Σταυρακάκη. Μία προσωπικότητα, λοιπόν, η οποία έχει προσφέρει πάρα πολλά στο χώρο της κριτικής παράδοσης. Πολλά χρόνια. Είναι συνδεδεμένη με το χώρο. Θα καλέσω, λοιπόν, τον κύριο Βιτόρο να πάει λίγο πιο μπροστά, γιατί εσείς βραβεύεστε. Θα παρακαλέσω τον κύριο Γιώργο Ζερβάκη να κάνει την απονομή και του έχουμε ετοιμάσει ένα αφιερωματικό βίντεο που δείχνει πολύ σύντομα όλη του την πορεία στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο και τις εκπομπές που μας έχει χαρίσει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Προσωπικότητα. Ποιος, πίστευα ότι ήταν ο Μαυρόκωστας που θα θέλανε να βραβεύσουν. Μικρός είναι ακόμη. Ναι. Μικρός είναι ακόμη, μικρός. Είναι μικρό το αναμνηστικό. Αυτό που κατάφεραν όμως σήμερα οι ειδικοί, να ακούμε, να σκεφτόμαστε, να χορεύουμε, να δουλεύουμε, να ζούμε με τη μουσική που ετοίμασαν πριν από μας για μας. Έτσι λέει σε ένα κομμάτι του βιβλίου του, μπροστά στα σύγχρονα μουσικά ρεύματα, ο Κάπα Παπαδημητρακόπουλος. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Μαζί και απόψε για 2 ώρες περίπου.
με ένα χωριό του Δυτικού Μαλεβιζίου, ένα χωριό που για πρώτη φορά το άκουσα όταν ήμουνα μικρός. Έτυχε να το επισκεφτώ πολύ μεγάλος, αλλά μικρός το είχα ακούσει αυτό το χωριό από τον Μακαρίτη τον Βιτοροκανάκη, ένα θείο του πατέρα μου, ένα δεύτερο μου θείο. Θα σου θυμίσω εγώ μια μαντινάδα που λες για τους δυστυχείς. Δεν το πιστεύω, λες, ο Θεός θαύματα ότι κάνει. Γιατί δεν είδα δυστυχή τον πόνο του να γιάνει. Γιάντα, γιάντα ο Θεός σε δυστυχεί, ποτέ χαρά δεν δίνει. Αφού μπορεί, μα μοναχός τα πάθη τον αφήνει. Δεν ξεχνώ, κυρίες και κύριοι, δεν ξεχνώ στην προπερασμένη Πρωτομαγιά, το λέω να τα ακούσει και ο φίλος μου καθηγητής, ανήμερα της Πρωτομαγιάς, μιας Πρωτομαγιάς πριν 2 ή 3 χρόνια, Μανώλη. Μου έστειλε μια μαντινάδα. Ναι. 1η του Μάη, σήμερα κι η φύση λουλουδίζει. Ναι. Τέλειωσε την. Ναι. Μα εμένα στην ψηλή κορφή της σκέψης μου χιονίζει. Μα εμένα στην ψηλή κορφή της σκέψης μου χιονίζει. Θέλω τώρα τις 2 μαντινάδες, τη μια μαντινάδα μάλλον που είπες στη γυναίκα του Βασιλιού όταν την έκλεψε και σου την έφερε. Που δεν την είχες δει ποτέ. Ναι, δεν την είπα. Μα πει την εδώ. Ποτέ μου δεν σε γνώρισα. Δεν σ' είδα στη ζωή μου. Δεν σ' είδα στη ζωή μου. Θερμά συγχαρητήρια που γίνηκες, παιδί μου. Παλιά που με 1 χιλιάρικο αγόραζες ένα διάρι και μια γκαρσονιέρα, ερώτηξε ο δάσκαλος ένα κοπέλι στις γωνιές. Δημητράκη, έστω ότι ο πατέρας σου χρωστεί στον μπακάλι 300 φράγκα, στο χασάπι 450 και στον καπνοπόλι 375. Τι οφείλει? Και το κοπέλι αμέσως, να μας αναμαζόξει, κύριε, και να αλλάξει χωριό. Τα επαγγέλματα. Τα επαγγέλματα. Και ξεκίνησε το ψυχή βοσκού εχτύπησε. Χάροντα την πόρτα. Άνοιξε, χάρη να σου πω, χάρη να σου γυρέψω. Να αφήσεις μια βραδιά ανοιχτή, ένα παραθυράκι, ανοιχτό ένα παραθυράκι. Να πεταχτώ σαν το πουλί στον κόσμο τον απάνω. Όχι να φάω και να πιώγει να ξαργοδουλήσω. Να πεταχτώ στα διαβόητσα για γέρνο πάλι. Στα βοσκοτόπια μου να βγω να δω στα χυμαριά μου. Να ξαναδώ τσιμάντρες μου τσαπάνω και τσικάτω. Αλλού για ξεχειμώνιασμα και αλλού για καλοκαίρι. Να θυμίσω 5 μαντινάδες στη σειρά που ξεκινήσανε από το έναυσμα που έδωσε ο Γιώργης. Είπε ο Γιώργης ο Σταυρακάκης, και θα τον παρακαλέσω να μου τη θυμίσει, τόπο που κάνει αντίλαλο. Ναι. Τον εμισώ. Δεν κάνω. Δεν κάνω. Γιατί μου τον διαλαλεί το στεναγμό που βγάνω. Πάνω σε αυτή τη μαντινάδα, κυρίες και κύριοι, που είναι καταπληκτική, ο Μανώλης ο Καλομύρης Ηλιώντας, που είναι προσωπικός φίλος του Γιώργη, είπε τόπος που κάνει αντίλαλο, πληθαίνει τον καημό. Πληθαίνει τον καημό μου. Γιατί γρικό 2-3 φορές τον αναστεναγμό μου. Ο Λιώντας. Ενώ ο Αλέκος ο Νταγιαντάς είπε, σε τόπο που έχει αντίλαλο, μ' αρέσει να πηγαίνω. Ναι. Γιατί φωνάζω, λέει, σ' αγαπώ, και απάντηση το παίρνω. Ναι, από εκεί. Είπε ο Ζαχάρης ο Παπαδάκης, κοπέλι ξαναγίνω μες τσαγκάλες σου όντε μπαίνω, κι όλο τον κόσμο απ' την αρχή κι αλλιώτικο μαθαίνω. Και απαντάει η Κατερίνα η Αεράκη, σαν το κοπέλι που χαρά με ένα παιχνίδι παίρνει, έτσι ακριβώς αισθάνομαι, η σκέψη όντε σε φέρνει. Είπε ο Γιώργης ο Σταυρακάκης, άντρες λογιάζω δυνατούς κι αληθινά μεγάλους, κείνους που θυσιάζουνε τη ζήσιντος για τσάλους. Άλλη μια φορά θέλω να την πεις να τη γράψουν. Πώς τον λένε? Όποιος γελά και ύστερα κλαίει πάλι και λέει ο κόσμος άστονα, μα έτσι να τον έχει βγάλει. Όπως είναι ο Γιώργη και οι άλλοι μαζί εντάμα. Ευτυχισμένο δυστυχή. Ποιος έχει δει ακόμα να το κορμί του μια μπληγή και να γελά το χρόνια. Ναι, θέλω όμως, μια και λέμε μαντινάδες, την τελευταία σου μαντινάδα. Η τελευταία σου είναι το «Σ' αγαπώ, το κάμανε χώμα και το πατούνε». Όχι, αυτή είναι λίγος καιρός είναι που την έχω βγάλει. Η πιο τελευταία μου είναι
1000 γραμμένα σ' αγαπώ. Κύριε καθηγητά, ακούστε Μαντινάδα. 1000 γραμμένα σ' αγαπώ. Είδα εις το κύμα πάνω. Και τα άβγανε η θάλασσα. Σωρούς στην άμμο. Γεια σας. Μαζί και απόψε, κυρίες και κύριοι, σε μια εκπομπή ειδική. Σε μια εκπομπή αφιέρωμα για έναν πολύ μεγάλο λαγουτιέρι, ένα υπέροχο καλλιτέχνη, τον Κώστα τον Κατσουλιέρη. Ο Ζαμπουλάκης ο Δημήτρης είναι δάσκαλος. Φεύγουν μορφές αξέχαστες, μα η θύμη συντοσμένη, ήλιος λαμπρός στον ουρανό τον κόσμο να ομορφαίνει. Ένα μικρό κορίτσι που σας έχει εντυπωσιάσει, μου κάνει την μεγάλη τιμή να είναι κοντά, η Άννα Κουτσαφτάκη. Άννα, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ. Η Άννα, κυρίες και κύριοι, είχε κάνει παρέμβαση παλιότερα σε μια εκπομπή, δεν θυμάμαι ποιος ήταν ο καλλιτέχνης που είχαμε, όταν είπα τη Μαντινάδα και ζήτησα όποιος ή όποια την έχει βγάλει αυτή τη Μαντινάδα να μας πάρει ένα τηλέφωνο. Βγήκε η Άννα και τότε μάθαμε ότι αυτή η εκπληκτικά όμορφη Μαντινάδα, το σ' αγαπώ, Εγώ τη λέξη σ' αγαπώ την έχω καταργήσει γιατί την είπα μια φορά και έχω πληγές γεμίσει. Αυτή η Μαντινάδα, κυρίες και κύριοι, είναι της Άννας. Όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, μιας πανέμορφης νέας κοπέλας που μας έρχεται. Να κλείσουμε, κυρίες και κύριοι, με τις μόνιμες εποδούς. Δεν ρηπαίνουμε την Κρήτη. Δεν θα κουραστούμε να το λέμε. Αγαπούμε τους συγγερόντους και τους το δείχνουμε, γλεντίζουμε την κάθε μέρα σαν να είναι τελευταία και δεν πίνουμε κούπες. Ή αν θα πιούμε, δεν οδηγούμε. Και ως την άλλη Παρασκευή να θυμόμαστε κι εσείς κι εγώ αυτό που έλεγε ο Αϊνστάιν. Δεν με ενδιαφέρει, λέει, να είμαι καλύτερος από τους άλλους. Αυτό έλεγε ο Μακαρίτης. Ο στόχος μου δεν είναι να είμαι καλύτερος από τους άλλους. Ο στόχος μου, έλεγε ο Αϊνστάιν, είναι να είμαι καλύτερος από ό,τι ήμουνα κάποτε. Γεια σας. Μου έχει να έρθει μια κάμερα κοντά, Δημήτρη, τιμή Σένεκεν πάνω σε ξύλο, σε μια πολύ ωραία έτσι σύνθεση, τιμή Σένεκεν στο Γεώργιο Βιτόρο για την προσφορά του στον πολιτισμό και την παράδοση της Κρήτης. Ο Δήμαρχος Σιτίας Γιώργος Ζερβάκης, Σιτία 23 Εβδόμου του 23. Να μου νευρίσει αστέρευτη, Γιώργο Ζερβάκη, να μου νευρίσει αστέρευτη στο πόρτεγο τσαβλί σου, να βγάνω κρούσταλο νερό, να βάνει στο σταμνί σου. Χίλια ευχαριστώ. Και αυτό από εμάς. Από το Σύλλογο Κουτών Ρίζας. Και όλη τη στήλη. Δημήτρη, εδώ να το έχουμε ανάμεσα. Ένα βιολί. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Όντε θα νιώθεις μοναξά και πίκρα να σε δέρνει. Δίνε φτερά στο λογισμό, κοντά μου να σε φέρνει. Να είσαι καλά. Και πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι. Έχουμε κάποιες αναμνηστικές πλακέτες που θα τις δώσει η Πρόεδρος στο τέλος, αλλά πάμε τώρα να ξεφαντώσει να μας ξεφαντώσει όλους, να μας διασκεδάσει ένα χορευτικό συγκρότημα ενός ανθρώπου που ακολουθεί τα ζάλα του πατέρα του, του Δημήτρη του Μαυρόκοστα, ακολουθεί τα ζάλα του πατέρα του επακριβώς ο Θανάσης ο Μαυρόκωστας. Το χειροκρότημά σας, γιατί αυτοί οι δύο άνθρωποι έχουν προσφέρει πάρα πολλά στο χορό. Θέλω να πει δύο λόγια η Πρόεδρος, ποια σχέση έχει ο Σύλλογος του Μαυρόκοστα με το Σύλλογο Κρητών Ρίζες.
Με το Θανάση το Μαυρόκοστα αρχικά ήμασταν συγχορευτές σε παιδική ηλικία. Καμία σχέση με το χορευτικό που θα δείτε τώρα. Δεν το συζητάμε, δεν συγκρινόμαστε. Είχαμε τη χαρά να του κάνουμε την πρόταση να έρθει στη Σιτία να μας δείξει παραδοσιακούς κρητικούς χορούς. Την αποδέχτηκε με μεγάλο κόπο, γιατί είναι και ο δρόμος μας έτσι όπως είναι. Δήμαρχε, το ΒΟΑΚ, τον έχουμε υπόψη μας. Από εκεί και πέρα θεωρούμε ότι πλέον η συνεργασία έχει εξελιχθεί σε μια φιλική σχέση. Μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ σε πολύ δύσκολες στιγμές. Αυτό που θέλω να τονίσω πάνω απ' όλα είναι η ανθρωπιά τους. Όχι μόνο του Θανάση, όλων. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα και ευχόμαστε η συνεργασία αυτή να κρατήσει πολλά χρόνια. Είναι γνωστή η Μαντινάδα. Την έλεγαν χρόνια και θέλω να ευχαριστήσω τον Θανάση και στο πρόσωπό του τον πατέρα του, γιατί έχουμε κάνει ένα βίντεο μαζί, μια προσφορά για την νεολαία του τόπου με χορούς που μπορεί κανείς να πάρει και να προσπαθήσει να μάθει στο παιδί του. Αυτό που κάνουν οι σχολές χορού, Δήμαρχε, έπρεπε να το κάνουμε εμείς. Ο καθένας να μαθαίνει το κοπέλι του χορό. Δεν γίνεται όμως αυτό σήμερα και ευτυχώς που ο κρητικός λαός με όλες τις δυστυχίες που έχουν πλακώσει αυτό τα τελευταία χρόνια διαθέτει τα πάντα για το παιδί του. Να μάθει χορό, να μάθει λύρα, να μάθει βιολί, να μάθει να παίζει αυτά τα τίμια όργανα. Μπράβο. Έλεγε λοιπόν μια Μαντινάδα, ελέγανε, «Σα θες να μάθεις, είμαι σίγουρος ότι μόλις τελειώσω θα χειροκροτήσετε. Σα θες να μάθεις να χορές χωρίς να κάνεις λάθη, πήγαινε του Μαυρόκοστα και εκείνος θα σε μάθει». Μεγάλε Θανάση, θαυμάστε τώρα χορό και από την άλλη μπάντα της Κρήτης, έτσι, γιατί μέχρι τώρα θαυμάζατε χορό από την Ανατολική Κρήτη. Πάμε τώρα στην υπόλοιπη. Θα παίξει ο Μανώλης ο Χαρκιολάκης. Φιελώδες θέλω χειροκρότημα. Φιελώδες. Μανώλη, πες τα ονόματα όλων των παιδιών που Κύριε παίζουν Γιώργο, μαζί. πριν να ξεκινήσουμε να αφιερώσω μια Μαντινάδα με την άδειά σας. Ναι. Σε ανθρώπους που αυτή τη στιγμή περνούν δύσκολα. Ναι. Εμείς μπορεί να παίζουμε και ανθρώποι να γλεντούνε. Μαλού, τα σπίτια καίγονται και ανθρώποι τυραννιούνται. Μπράβο ρε, μπράβο. Να είστε καλά. Μπράβο. Για τον Γιώργη που μου έδειξε ένα βίντεο για τον αδερφό του που είναι πυροσβέστης και είναι σε δύσκολες στιγμές. Η σκέψη μας και ο λογισμός μας είναι σε αυτό που γίνεται τώρα στην Ρόδο, που θέλουμε γρήγορα να πάρει τέλος και να σταματήσει αυτό το κακό. Μακάρι. Την καλησπέρα και από μένα. Ναι. Τα ονόματα των παιδιών θέλω, Μανώλη. Από αριστερά μου στο Λαούτο είναι ο Παθιάκης ο Βαγγέλης. Μπράβο. Από δεξιά στο Πάσο είναι ο Κατσικαλάκης ο Γιώργος. Στα Κρουστά είναι ο Πιθαρούλης ο Νίκος. Και στο άλλο Λαούτο ο Χριστοδουλάκης ο Νίκος. Οι φίλοι ποτέ θα σμίξουνε, θα σμίξουνε οι φίλοι ποτέ θα σμίξουνε. Οι φίλοι ποτέ θα σμίξουνε κι η γη σαν να δακρυώνει. Άντε σαν να γη σαν να
ραγίζουνε και τα βουνά ραγίζουνε. Και τα βουνά ραγίζουνε κι η θάλασσα μουρκώνει. Οι φίλοι ότι θα σμίξουνε κι η γη σαν να δακρυώνει. Δεν είναι δυο, αμάν, αμάν. Κάθε βράδυ Μπράβο! η αγάπη σου θόλο νερό στου νου μου το πηγαδί, στου νου μου το πηγαδί. Πάπης Κακεπάκης, δίπλα στο Μαντρόκοτα. Εδώ στερούμε τη χαρά, εδώ στερούμε τη χαρά. Εγώ στερούμε τη χαρά και την έδινα σένα, και την έδινα σένα. Αφού δεν το καμά ποτέ, αφού δεν το καμά ποτέ. Αφού δεν το καμά ποτέ, στη μάνα που με γένα, στη μάνα που με γένα.
Αντριάννα. Καριτιανάκη. Σταφύλος διακοδήλικο μου. Όπα κι από τεσίδα στο χωριό έπειρε στο μυαλό μου.
Μπράβο, κομπελιά. Πάμε. Χειροκρότημα για το μουσικό. Για το μουσικό. Το χαρτιολάκι και
και τα στρατού πλουθούνε και τα στρατού πλουθούνε Θεέ μου και παρηγόρατοι εκείνους που αγαπούνε. Να κάτσω στα σγουρά σου, κάτσω στα σγουρά σου να το χορτάσω το φιλί από τα μάγουλά σου. Ψηλό δέντρινη αγάπη σου, ψηλό δέντρινη αγάπη σου κι έχω στις κλόνους χτίσει κι έχω στις κλόνους χτίσει φόλια που δεν μπορεί να βγει κανείς να την κρεμίσει. Έλα κι αγάπα αγάπα κόπελιες έπειρανε το νου μου, έπειρανε το νου μου και δεν ανεμαζώνομαι στο σπίτι του κύρου μου. Θωρώ τη μια ξεχνότσαλης διάλετη κέφαλη, διάλετη κέφαλη μούτρα 300 αγαπήτικες να κάνω στη ζωή μου. Σαράντα πέντε κυνηγοί το νου μου κυνηγούνε, το νου μου κυνηγούνε μα εγώ τον έχω απάνω σου και πώς θα τον βρούνε.
με πληροφόρησε ο Δήμαρχος, Θανάση, τώρα κατάλαβα γιατί τα χορεύετε ωραία. Από ό,τι μου λέει ο Δήμαρχος, τα στιβάνια έχουν αθρακονήματα. Χίλια ευχαριστούμε. Εύχομαι να συνεχιστεί, Ελένη Σταυρακάκη, αυτή η συνεργασία για το καλό του χορού, για το καλό του πολιτισμού μας, για το καλό του τόπου μας, για το καλό της ενιαίας Κρήτης. Γιατί η Κρήτη είναι μια και είναι ενιαία. Πώς τη λέει τη Μαντινάδα? Και τη λέει τη Μαντινάδα από τη Στία ως τα Χανιά, όλη η Κρήτη αξίζει. Ποιο κλόνο του βασιλικού κόβεις και... Έτσι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μαντινάδα του Γιάννη του Βάρδα αυτή που είπε τώρα, που λέει την ωραιότερη μαντινάδα που είναι γεμάτη φιλοσοφία. Εγώ, λέει, τον είδα το Θεό στα λούλουδα που ανθούνε, στις κοπελιές που παίζουνε και στις άντρες που γλεντούνε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μείνατε μέχρι αυτή την ώρα, παρά το ότι οι περισσότεροι όρθιοι κοντά μας. Λοιπόν, κάπου εδώ θα ήθελα να σας αποχαιρετήσω κι εγώ, γιατί αύριο θα είσαστε μακριά, αλλά καταφέρατε, νομίζω ότι κατάφερε ο κύριος Βιτόλος να κλέψει κάτι από την καρδιά μας. Θέλω λοιπόν να σας χαιρετήσω με 2 στίχους του αγαπημένου μου ποιητή. Τα μάτια λοιπόν δεν καλοθωρούν στο μάκρεμα του τόπου, μα πια μακρά και πια καλά θωρεί καρδιά του ανθρώπου. Και εμείς θα σας θωρούμε όσο μακριά και να είσαστε. Να είσαι καλά. Αυτό το πεστιακός. Αυτό το είπε ο Βιτσέντζος Κορνάρος. Αυτό το πεστιακός, ο Βιτσέντζος Κορνάρος. Εγώ θα σου απαντήσω με μια μαντινάδα ενός από την Τουρλωτή που ξέρει ο Γλετζάκης ο Μανώλης. Του Ψημικού. Με το μικρό νυχάκι σου χάραξε το όνομά σου. Στο μπράτσο μου να το φιλώ ντε θα ζω μακριά σου. Ανάθεμά με αν δεν κάνει 20 τράγους αυτή η μαντινάδα. Παραδέχεσαι. Έλα εδώ Γλετζάκη. Έλα, τρέχα. Έλα, μια. Μα έλα να την ακούσουνε. Έλα εδώ. Δεν έχετε ιδέα ή τα κατέχει στο μυαλό του. Θα πω κι εγώ του Ψημικού. Ναι. Από είναι βοσκός στις κορφές και πάνω στο τρουλί και παραπάνω. Ναι. Λέει, θωρείς καράβια να περνούν στο μόχλο σου και εσύ να μην ζηλεύεις. Να λες, έπανε ο παράδεισος κι άλλο να μην ζηλεύεις. Αυτός ο βοσκός, χθες βράδυ σας είπα τη μαντινάδα, την καταπληκτική. Πρέπει αυτά τα πράγματα να μπουν στα σχολιά, Δήμαρχε. Στην κρεμισμένη ντοσφολιά, χθες βράδυ την είπα, στην κρεμισμένη ντοσφολιά απάνω και λαϊδούνε. Φανταστείτε την εικόνα ενός ανθρώπου που κλαίει στις πυρκαγιές και από κάτω αυτή τη μαντινάδα. Στην κρεμισμένη ντοσφολιά απάνω και λαϊδούνε, γι' αυτό ζηλεύω τα πουλιά και όχι γιατί πετούνε. Φανταστείτε εικόνα. Αλλά λέει και μια άλλη ο ίδιος. Φάλτσα μου λες πως τραγουδώ και κουζουλά γλεντίζω. Μα ο Ντεκλέο δεν μου λες Ιταλογιός να κρίζω. Χίλια ευχαριστούμε. Άλλη μια φορά. Να πω εκ μέρους του Καμισάκη. Να πω εκ μέρους του Κώστα του Αϊδόνη. Να πω εκ μέρους της Κατερίνας. Τις πιο πολλές ευχαριστίες μας για τις επιδαψιλεύσεις. Το ξενοδοχείο το Ήτανος ήταν υπέροχο. Χθες βράδυ στο κριτικό σπίτι ήταν καταπληκτικά. Δήμαρχε, μας έχουν υποχρεώσει πάρα πολύ και θέλω ειλικρινά πριν καταλήξω να πω ετούτο εδώ το πράγμα. Απευθύνεται σε σένα, Ελένη, και στο πρόσωπό σου σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Ο πόνος σου
είναι πόνος μας. Το γέλιο σου χαρά μας. Και κάθε μια σου συμφορά θα είναι και συμφορά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας τιμάτε ιδιαίτερα. Και εμείς σας αγαπάμε πάρα πολύ. Να συνεχίσετε ό,τι κάνετε. Δήμαρχε, ξέρω ότι είσαι στο πλευρόντος όσο μπορούμε τον πολιτισμό. Αυτό που έλεγε ο αξέχαστος, ο Θανάσης ο Σκορδαλός. Και ακούστε τώρα πώς μαζεύω το υλικό. Αυτό που βλέπατε προηγουμένως εκεί. Μπορώ να ανεβάζω τέτοια πράγματα που είδατε απόψε εκεί επί 15 χρόνια, κάθε βράδυ. Από ένα κομμάτι, μια μαντινάδα, ακούστε πώς μαζεύω το υλικό. Σήμερα το μεσημέρι είχα εκπομπή στη Νέα Τηλεόραση Κρήτης. Και είπα τη μαντινάδα ενός 91 ετών ανθρώπου, του Μιχάλη του Σφακιανάκη, που πήγε πάνω στον τάφο ενός φίλου του και έκαμε καντάδα. Φανταστείτε πόση παλικαριά θέλει αυτό και πόση ευαισθησία και πόση αγάπη. Πήγε λοιπόν απάνω εκεί με ένα μπουκάλι ρακί, με το λιράρι, έπαιξε ο λιράρης και του είπε «Η λύρα παίζει δίπλα σου. Κοντό δεν τη φρουκάσε. Για να μη συγκινήθηκες πρέπει βαθιά κοιμάσαι». Και ακούστε τώρα, είμαι στο ξενοδοχείο το Ήτανος, βλέπω την εκπομπή και σε 5 λεπτά, δήμαρχε, με παίρνει ο Νίκος ο Νικηφόρος από την Αξό και μου λέει «Γιώργο, και εδώ στο χωριό μας πήγε ένας απάνω στον τάφο ενός φίλου του και είπε μια μαντινάδα». Λέω μισό λεπτό περίμενε γιατί είμαι ξαπλωμένος να σηκωθώ να την εγγράψω. Ακούστε. Ξέσυρε, λέει, την ταφόπλακα για να ακουστεί η φωνή σου. Για να μας πεις αν έκλεισε και δεν πονάει η πληγή σου. Πόσο καλύτεροι άνθρωποι θα γίνουμε εάν σκεφτόμαστε πάντα αυτά, να φιλοσοφούμε στη ζωή. Είμαστε υποχρεωμένοι άλλη μια φορά από τη Σιτία. Σας ευχαριστούμε και η Νέα Τηλεόραση. Τα παιδιά που είναι πίσω από τις κάμερες και εγώ θα είμαστε πάντα κοντά σου, Ελένη, ό,τι και αν κάνετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλο τον κόσμο, όλους τους συμμετέχοντες. Ήταν μεγάλη τιμή που ήταν όλοι εδώ. Θα καλέσω να δώσουμε κάποιες τιμητικές πλακέτες. Θα ήθελα πάρα πολύ να έρθει ο Μιχάλης ο Γιαννακάκης, ο κύριος Λαγουδάκης, αν είναι ακόμα μαζί μας, ο Βαρδάκης ο Βαγγέλης, ο κύριος Αβυσσινός, ο κύριος Τσαγκαράκης, ο Μάνος ο Χαρκιολάκης, κάθεται ήδη, ο Πρινιωτάκης ο Νίκος, ο Θανάσης ο Μαυρόκωστας και η Βέρα Υπεράκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους χορηγούς μας, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλο τον κόσμο, ευχαριστώ πολύ το Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν έχουμε λόγια για να σας ευχαριστήσουμε που είστε ακόμα κοντά μας. Στο επανειδήν ευελπιστούμε και του χρόνου να κάνουμε ακόμα καλύτερα πράγματα. Δήμαρχε, ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Τώρα είναι σειρά σας να χορέψετε. Ένα χώρο θα κάνουμε και θα κλείσουμε. Οι τίτλοι της εκπομπής θέλω να πέσουν πάνω σε εσάς, στον κόσμο. Που θέλω να χορέψετε, επαναλαμβάνουμε, όταν χορεύουμε δεν το κάνουμε για να επιδειχτούμε, το κάνουμε γιατί προσπαθούμε ό,τι έχει η ψυχή μας να τα γράψουμε πάνω στο χώμα. Πάμε. Άντεστε. Με τη φωτιά που με κάψες, άντε σαμάν, με τη φωτιά που με κάψες. Με τη φωτιά που με κάψες,
μέσα στη στάχτινα φυλάξεις. Άντε Σαμάντη στάχτινα φυλάξεις. Για θα σου για θα σου ξαναχρειαστεί. Άντε Σαμάν, για θα σου ξαναχρειαστεί. Για θα σου ξαναχρειαστεί κι άλλη καρδιά να κάψεις. Άντε Σαμάν κι άλλη καρδιά να κάψεις. Επλήγωσες μου την καρδιά, την καρδιά. Επλήγωσες μου την καρδιά, που ήταν πεθαίνει, που ήταν πεθαίνει. Σαν το μεγάλο, μεγάλο στρατηγό, αμάν στρατηγό. Σαν το μεγάλο στρατηγό, παράσημο σου βγαίνει, παράσημο σου βγαίνει. Τα φάρμακα και οι γιατροί. Τα φάρμακα και οι γιατροί τους ασθενείς γιατρεύουν. Άντε Σαμάν τους ασθενείς γιατρεύουν. Καρδιές με χωρίς μου πληγές. Καρδιές με χωρίς μου πληγές, άλλους γιατρούς γυρεύουν. Άντε Σαμάνα, άλλους γιατρούς γυρεύουν. Όποιος φοβάται τη φωτιά, όποιος φοβάται τη φωτιά, να φύγει από κοντά μου, να φύγει από κοντά μου.
γιατί θα τον εκάψουνε. Γιατί θα τον εκάψουνε, αναστενάγματα μου, αναστενάγματα μου. Τον ήλιο βάνω μάρτυρα. Τον ήλιο βάνω μάρτυρα, τον ουρανό κριτή μου, τον ουρανό κριτή μου. Πως είσαι αιτία κι αφορμή. Πως είσαι αιτία κι αφορμή και τη ζωή μου, και τη